από το ποδόσφαιρο θα πάμε στην κολύμβηση, καθώς έχουμε τη χαρά και την τιμή να υποδεχθούμε μέσω σύνδεσης Skype τον Χρυσό, τον πρωταθλητή Ευρώπης, τον Απόστολο Παπαστάμου, τον Χανιώτη Κολυμβητή, που πραγματικά έκανε υπερήφανη την Ελλάδα με την παρουσία του στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα του Βελιγραδίου. Απόστολε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είσαι καλά. Δική μας είναι η χαρά που σε έχουμε εδώ κοντά μας. Τα συγχαρητήρια ανήκουν σε σένα. Πραγματικά ήσουν εντυπωσιακός στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα και θα έλεγα να ξεκινήσουμε από αυτό ακριβώς. 4-10-83 στα 400 μέτρα μεικτή ατομική και βέβαια πανελλήνιο ρεκόρ και εισιτήριο για το Παρίσι. Τι καλύτερο θα λέγαμε? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει, πήγε αρκετά καλά. Εντάξει, αλήθεια είναι ότι φτάσαμε μέχρι και τελευταία εβδομάδα, γιατί αυτή η εβδομάδα ήταν η τελευταία για τις προκρίσεις για τους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Παρίσι. Οπότε έφυγε ένα μεγάλο άγχος που πετύχαμε την Ολυμπιακή πρόκριση. Αλλά πέρα από αυτό ήρθε και ένας πολύ καλός χρόνος, ένα πανελλήνιο ρεκόρ, ένα ατομικό ρεκόρ. Οπότε και σε μια πολύ καλή περίοδο, ένα μήνα πριν ξεκινήσουν οι αγώνες. Mm-hmm. Και βέβαια, Απόστολε, κατέριψε το δικό σου πανελλήνιο ρεκόρ, να πούμε, το 4-12-50, το οποίο είχες πετύχει το 2019 στη Βουδαπέστη και μάλιστα τότε ήταν και παγκόσμιο ρεκόρ εφήβων, ήσουν 18 χρονών τότε, επίσης μια σπουδαία έτσι, παρουσία εκείνο το διάστημα και από τότε μέχρι τώρα έχεις δείξει το πόσο σπουδαίος αθλητής είσαι, πόσο πολύ δουλεύεις και βέβαια πόσο πολύ έχεις εξελιχθεί. Αυτό ήταν το πολύ όμορφο της επίδοσης αυτής, ότι κατέπισα ένα ρεκόρ το οποίο είχα κάνει πριν 4 χρόνια. Το ρεκόρ αυτό το είχα κάνει υπό τις οδηγίες του κύριου Κώστα του Τζιλιβάκη. Τότε κολυμπούσαμε και προπονιούμασταν στα Χανιά, ζούσαμε στα Χανιά. Εντάξει, πέρασαν 4 χρόνια, δούλεψα πάρα πολύ, εν τέλει κατάφερα να κερδίσω τον καλύτερο Απόστολο, γι' αυτό είναι και ένα πολύ όμορφο κομμάτι αυτό που έγινε. Έτσι, έτσι ακριβώς. Και η αλήθεια είναι ότι και το ήθελες πολύ και δούλεψες πάρα πολύ και τελικά το κατάφερες και ήταν το επιστέγασμα έτσι της όλης σου προσπάθειας, γιατί έτσι ακατάπαυστα και συστηματικά δουλεύεις όλα αυτά τα χρόνια παρακολουθώντας έτσι την πορεία σου όλο αυτό το διάστημα από τα Χανιά όπως είπες μέχρι και τον Ολυμπιακό τώρα και τις επιτυχίες που έχεις σημειώσει. Μίλησες και εσύ λίγο πριν έτσι για το γεγονός ότι ουσιαστικά ήταν η προτελευταία ευκαιρία που είχες για να κλείσεις το εισιτήριο για το Παρίσι, γιατί ακολουθούσε βέβαια και το meeting στη Ρώμη. Υπήρχε αυτή η πίεση, πόσο πολύ σας δυσκολεύει σας τους πρωταθλητές που έχετε έτσι τόσο υψηλούς στόχους να θέλετε να τους πετύχετε μέσα σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα? Είναι αρκετά δύσκολη η πίεση, γιατί δουλεύεις καθημερινά και για αρκετό καιρό για να μπορέσεις να αποδώσεις μια συγκεκριμένη μέρα και για συγκεκριμένα λεπτά. Οπότε είναι αρκετά τα πράγματα που μπορεί να συμβούν και να μην καταφέρεις να πετύχεις την επίδοση που θέλεις. Γι' αυτό και υπάρχει μεγάλη πίεση. Κοιτάξτε να δείτε, κατάφερα να την ξεπεράσω την πίεση το Φεβρουάριο στην Τόχα. Είχαμε το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα, ήταν η πρώτη μου ευκαιρία, ο πρώτος μου στόχος που είχα βάλει για να καταφέρω να πάρω την Ολυμπιακή πρόκριση. Είχα πάρα πολύ μεγάλη πίεση, δεν κατάφερα να βάλω τον καλύτερό μου αυτό και λόγω της πίεσης. Οπότε μετά από εκείνη τη μέρα είπα ότι αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να αποβάλεις το άγχος και όλα θα πάνε καλά. Οπότε από εκείνη τη μέρα, από το Φεβρουάριο, από το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα στην Τόχα, ξεκίνησα να δουλεύω αυτό το πραγματάκι. Mm-hmm. Εν τέλει έδειξε ότι δεν είναι ένα απλό πραγματάκι, αλλά είναι όλη η ουσία στο τέλος της ημέρας. Είναι αυτό που θα σε ξεκλειδώσει και θα σου φέρει ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Mm-hmm. Πέρα από αυτό είχα και την οικογένειά μου μαζί στο Βελιγράδι, οπότε μέσα μου ήξερα ότι αρχικά δεν χωράνε, δεν υπάρχει χώρος για άγχος και πίεση και για πράγματα που μπορεί να πάνε στραβά. Οπότε ήμουν ήρεμος, έδωσε τον καλύτερο μου εαυτό μαζί με τη στήριξή τους και εν τέλει δικαιώθηκα. Mm-hmm. Πάντως, πραγματικά θα σε ρωτήσω στη συνέχεια για την οικογένειά σου. Εγώ θέλω να σταθώ στο γεγονός ότι ξεπέρασες τον εαυτό σου και σε αυτό που δήλωσες μετά τον αγώνα σου, ότι δηλαδή σκεφτόσουν ότι αγωνιζόσουν στα Χανιά. Είχες έτσι και τη δική σου την εξέδρα, θα λέγαμε, στο Βελιγράδι. Οπότε όλο αυτό σου έδωσε την απαιτούμενη όθηση για το χρυσό μετάλλιο. Ναι, ήταν και αυτό ένα κομμάτι του παιχνιδιού. Από το πρωί είχα βάλει τον εαυτό μου να σκέφτεται και να
να κάνει προσομοίωση ότι βρίσκεται σε ένα μέρος στο οποίο νιώθει ασφάλεια και νιώθει είναι υπό συνθήκες που μπορεί να αποδώσει. Σκεφτόμουν εννοείται ότι ήμουν στο κολυμπητήριο στα Χανιά και είχα δίπλα μου την οικογένειά μου, τους φίλους μου, όλους εκεί. Οπότε αυτό έκανα και πιστεύω ότι πήγε πολύ καλά. Έχεις απόλυτο δίκιο. Μετά τον αγώνα βέβαια έκανες έτσι ιδιαίτερη αναφορά στη γιαγιά. Φαντάζομαι ότι υπάρχει έτσι μια σχετική αδυναμία και είναι λογικό. Και πόσο σημαντικό είναι για εσάς τους υψηλού επίπεδου πρωταθλητές που αγωνίζεστε κάτω από υψηλή πίεση και αντίξωες συνθήκες, πόσο σημαντικό είναι να έχετε στις εξέδρες δικούς σας ανθρώπους και να σας δίνουν όθηση. Άντλησες δύναμη και από τη γιαγιά που ήταν εκεί, έτσι δεν είναι, Απόστολε? Άντλησα πάρα πολύ δύναμη και από τη γιαγιά και κυρίως επειδή τα τελευταία χρόνια ζω μόνος μου στην Αθήνα και μου λείπουν όλοι οι δικοί μου, όλη η οικογένεια μου λείπει από τα Χανιά. Οπότε εντάξει, αυτόματα όταν τους είδα στην κερκίδα και ήξερα βασικά καιρό πριν ότι θα είναι εκεί πέρα και έβαζα το 100% κάθε μέρα να είμαι στην καλύτερη κατάσταση, αλλά και εκείνη τη μέρα αυτό που είπα είναι ότι δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς, έπρεπε να φανώ πολύ δυνατός. Φαντάζομαι απερίγραπτα τα συναισθήματα, ναι. Έτσι, και για τη γιαγιά και για τους γονείς σου, για όλη την οικογένεια. Ναι. Ήτανε πάρα πολύ χαρούμενοι όλοι, πολύ έντονα συναισθήματα και στο τέλος της μέρας αυτό είναι που με γεμίζει και αυτό που μένει κιόλας, ότι μπορώ και κάνω την οικογένειά μου να αισθάνεται χαρούμενη για μένα και για τους ίδιους. Σίγουρα αισθάνεται πολύ περήφανη η οικογένειά σου για αυτό που είσαι, για αυτό που έχεις καταφέρει και είμαι βέβαιη ότι ένα μερίδιο έτσι, στην επιτυχία αυτή σίγουρα έχει και η οικογένεια που αν δεν αποτελέσει έτσι αρρωγό στην όλη προσπάθεια, τίποτα δεν πάει μπροστά. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Ήταν και ένα μεγάλο κομμάτι στην επιτυχία που είχα το 2019 γιατί ήμουν ακόμα στο σπίτι. Είχα τη στήριξη της μαμάς, του μπαμπά, της γιαγιάς, ήταν όλοι εκεί και καθημερινά με βοηθούσαν χωρίς τότε ακόμα να καταλαβαίνω τη βοήθεια αυτή. Αλλά ήταν λίγο πριν, πολύ έτσι, σημαντικό κομμάτι. Και τρίτη ηλικίου φαντάζομαι, μαθητής. Ναι. Όλο αυτό σίγουρα η πίεση είναι μεγάλη και όταν έχεις ένα υψηλό στόχο σίγουρα χρειάζεσαι συνοδοιπόρους για να τα καταφέρεις. Οπότε να έτσι, σε χαίρονται, ακριβώς. Να σε χαίρονται και οι γονείς και η γιαγιά και όλη η οικογένεια. Απόστολη, εθνική αποστολή θριάμβευσε θα λέγαμε στο Βελιγράδι. Πραγματικά πολύ εντυπωσιακή η παρουσία της εθνικής ομάδας. Γύρισε υπέρβαρη όπως λέμε έτσι με τόσα μετάλλια, 17 μετάλλια γύρισε η αποστολή από την Αθήνα και με την πιο πολυπληθή αποστολή πηγαίνουμε και στους Ολυμπιακούς Αγώνες σε ό,τι αφορά την κολύμβηση. Έχετε τη μεγαλύτερη εκπροσώπηση. Θέλω να μου μιλήσεις λίγο για αυτή την εθνική ομάδα. Έτσι ακριβώς. Η παρουσία της λέει πολλά. Πήγε πολύ καλά. Η εθνική ομάδα πήγε πάρα πολύ καλά. Η ελληνική κολύμβηση έχει αρχίσει να ανεβαίνει και το βλέπουμε και στα αποτελέσματα. Μέχρι το πανευρωπαϊκό η εθνική ομάδα είχε ως καλύτερο 6 μετάλλια σε διοργάνωση πανευρωπαϊκού. Εμείς καταφέραμε και φέραμε 17 πίσω στη χώρα. Η ομάδα πάει πολύ καλά, δεν θέλω να το ματιάσω. Είμαστε ένα μήνα πριν τους Ολυμπιακούς Αγώνες και όλοι δείχνουν ότι είναι στην καλύτερη φόρμα που βρισκόντουσαν ποτέ. Είναι μια δουλειά που δεν ξεκίνησε ούτε χθες, ούτε προχθές, ούτε τους τελευταίους μήνες. Είναι μια δουλειά που ξεκίνησε για όλα τα παιδιά μετά τους Ολυμπιακούς του Τόκιο και για πολλούς και πιο πριν. Οπότε είναι δουλειά χρόνων το αποτέλεσμα που παίρνουμε αυτή τη στιγμή. Οπότε πιστεύω ότι θα έχει και βάθος. Δηλαδή θα καταφέρουν όλοι να φτάσουν στους Ολυμπιακούς Αγώνες και να δώσουν μια εξίσου καλή εμφάνιση. Βέβαια και να ευχηθούμε να έχουμε και εκεί θέσεις στο βάθρο γιατί έδειξαν η πλειονότητα των παιδιών ότι έχει κάνει σπουδαία δουλειά και αξίζει να έχει μια διάκριση σε αυτούς τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Εμείς πάντως ως θεατές έχουμε βάλει τον πήχη ψηλά, να το ξέρετε, περιμένουμε πράγματα και από εσάς και από το Στίβο βέβαια, μακάρι να έρθουν τα καλύτερα. Μετά το Βελιγράδι ακολούθησε έτσι το meeting της Ιταλίας, επί της ουσίας είχες αποφορτιστεί και από το άγχος, μια προπόνηση θα λέγαμε. Λέγαμε προετοιμασίας. Πες μας λίγο τώρα τι ακολουθεί αυτό το διάστημα μέχρι να φτάσουμε στο Παρίσι. Τώρα θα είμαστε στην Αθήνα μέχρι και το τέλος της άλλης εβδομάδας όπου έχουμε
δύο από τις τελευταίες εβδομάδες πριν το Παρίσι και μετά ακολουθεί προετοιμασία όλης της εθνικής ομάδας που θα γίνει στην Αλεξανδρούπολη για 10 μέρες. Στη συνέχεια γυρίζουμε για λίγες μέρες από το σπίτι να ετοιμαστούμε και να πετάξουμε για Παρίσι στο τέλος του μήνα. Mm-hmm. 24-25 του μήνα πετάμε για Παρίσι, 27 είναι η τελετή έναρξης και 28 είναι η πρώτη μέρα των αγώνων και της Κολύμβησης αλλά και όλων των Ολυμπιακών αγώνων. Οπότε ξεκινάτε σχετικά νωρίς εσείς. Στόχος σε αυτούς τους Ολυμπιακούς, Απόστολε, για σένα ένας τελικός είναι έτσι μέσα στις επιδιώξεις, το σκέφτεσαι? Ένας τελικός στους Ολυμπιακούς αγώνες δεν είναι μόνο στόχος, είναι όνειρο για μένα. Σωστά. Πάντα κυνηγάω τα όνειρά μου, εντάξει, δεν θέλω να λέω πολλά λόγια. Αλλά γιατί ανεβάζω και τις προσδοκίες και υπάρχει και παραπάνω πίεση. Σίγουρα θα κάνω το καλύτερο που μπορώ. Πάντα κυνηγάω τον καλύτερο μου εαυτό. Οπότε πρώτος στόχος είναι να κερδίσω τον καλύτερο Απόστολο. Και από εκεί και πέρα θα κοιτάξω να δω και ποιο θα είναι το αποτέλεσμα που θα πάρω. Mm-hmm. Αυτός. Πρώτος στόχος είναι να κερδίσω τον καλύτερο Απόστολο. Σωστά. Που έχω βγάλει μέχρι σήμερα. Να ξεπεράσει τον εαυτό σου. Πάντως να πούμε ότι παρότι είσαι μόλις 23 χρονών, έχεις πετύχει σπουδαία πράγματα. Αυτή είναι η δεύτερη Ολυμπιάδα σου. Στα 18 σου κατάφερες και ήσουν και στο Τόκιο. Οπότε έχεις αυτή την εμπειρία αυτής της σπουδαίας διοργάνωσης. Mm-hmm. Ναι, πλέον πάω πιο έμπειρο στο Παρίσι. Έμαθα πολλά πράγματα από την Ολυμπιάδα του Τόκιο και εντάξει, όχι μόνο από τους αγώνες, γενικά σε όλη την πορεία και όσο περνάνε τα χρόνια παίρνεις μαθήματα μέσα από αυτή τη διαδικασία και από αυτό το ταξίδι. Πιστεύω ότι είμαι έτοιμος και είμαι ένα μήνα πριν τους αγώνες, είμαι υγιής, είμαι αθλητικά στην καλύτερη κατάσταση που έχω υπάρξει, οπότε απλά προσπαθώ να μένω ήρεμος και να κάνω τη δουλειά που πρέπει να κάνω. Επικεντρωμένο στο στόχο σου. Απόστολε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σου στην Κρήτη σήμερα. Να σου ευχηθούμε κάθε επιτυχία, να σε χαίρονται οι γονείς σου, να κάνεις πάντα σπουδαία πράγματα και πραγματικά όλο το μέλλον είναι μπροστά σου και περιμένουμε πολλά και σημαντικά και στο μέλλον. Να είσαι καλά, κάθε επιτυχία στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εννοείται είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα να βρίσκομαι στα κανάλια και στα μέσα του τόπου μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά και εμείς σε ευχαριστούμε πολύ.